ήταν τούτο. Γαβρίλη, να μου πεις και κάνες. Με φωνάζεις, εν τον σκότωσα εγώ. Τσιρά Καλιστένη, λαλή να μου ξέρεις και να δοκιμάσεις να μου κρύψεις τίποτε. Ποιος είχε λόγο να το κάνει? Ξέρεις εσύ τίποτε ρε Μαθαίο? Και πότε θέλω στα πότε να ξέρω εγώ δηλαδή. Δεν είπα σου ότι έκαμε εσύ το φωνικό τζαρπάκτηκες. Ο Χρυσίλιος είναι στο κρεβάτι του. Παναγία μου, κόπηκαν τα πόδια μου, λαλείς να... Σου τον κύριε μου αγάπησες τον και πήρες τον. Μου εσύντησες ποτέ σου. Τι κουβέντες αν τούτες τώρα? Θέλεις και καφέ? Είσαι εμπλεμένος μες στην ιστορία? Όχι, δεν είμαι εμπλεμένος μες στην ιστορία. Και για να μην μπερδέψω που θέλω να πεις πώς είναι ήρθα σου έψαση. Πες μου μόνο πως εσύ δεν έχει σχέση με τούτον που έγινε. Δεν ξέρω ποιος το κάνει. Δεν είμαι εγώ που το κάνω. Ευτυχώς. Τι έκαμνε όλη νύχτα μες στο χορκό παραμονή του γάμου? Με ποιον είσαι παρεδώσα και φάντον? Μα να μον τούτες οι πελάρες που λαλείς. Μαθαίο, πού είναι ο Σιπέτος και με πιάσε το κέφιες μες τη νύχτα? Σκότωσες τον. Εσού τον σκότωσες. Όχι. Τι γύρευκες εψές μες στα στενά με το σιπέτο. Εν το πιστεύω, είπες μου ψέματα. Ρεβέκα. Ήταν τούτα που άκουσα Μαθαίο. Δεν το κάμα εγώ, μάστερ. Με μεζόδωνες. Τούτα να τα πεις στους αυτοί. Σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φωτεινή μάτια του αυγέρινου. Στα χείλη σου πεφήμισα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά. Με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα τα βήματα στην άμμο αγάπησε σε κύματα λευκά. Ο άγκωνας με είναι φωνιάς. Ούτε λίμπουρα δεν επήραξε το παιδί. Πιένε. Πέτω να τον εξαπολύσω. Και το Σιπέτο δεν τον εκράτε βουλή νύχτα. Εσύ ο ίδιος το είπες. Εγώ το είπα. Μα τούτο δεν έχει σημασία. Αν έχει σημασία για μένα εσύ, να το πει ως αυτίες. Ανάγιωσα σε. Κι σε περί του που το γιο μου. Υποσχέθηκα του Τζουρούσου να σε προσέχω και από ηλιόν και από άνεμο. Ανάγιωσες σε μακαρισμένη μαζί με την κόρη μου. Με να αφήσεις να πάθει κακόν το παιδί μου. Τούτος μου έμεινε στον κόσμο. Θέλει να προσπέσω στα πόδια σου να σε παρακαλέσω. Στρεσοφόκλημαντα που πάει να κάνει για όνομα του Θεού. Φέρ μου πίσω τον άγκονα μου. Να έχεις την ευχή μου. Δεν μπορώ να κάνω τίποτε. Η υπόθεση είναι σαν κάτω σε αυτή.
Αγίε μου κακό. Κακό που σου έκανα. Ο ίδιος σε παράδοσα. Κόρη φίλη. Δεν θα τα αντέξω τον κακό κόρη μου. Δεν θα τα αντέξω κόρη φίλη. Πες μου ψέματα. Πες μου ψέματα. Τσιρά Ευκαινά. Γαβρίλη, να σου βάλω να φάεις. Όχι, ευχαριστώ, έμπινο. Γιατί δεν αποφάσεις. Είδα τον Μαθαίο με τους ζατιέδες. Πού τον έπαιρναν. Άρε Γαβρίλη. Και αν για το φωνικό. Μα πιστεύεις έτσι πράγμα, τσιρά Ευκαινά. Πιστεύεις πως μπορεί να κάνει έτσι πράγμα ο Μαθαίος. Ποιον κόφτη είναι που πιστεύω εγώ, Γαβρίλη. Αμάν δεν μπορεί γύρευκε μες στα στενά έψες με το σιπέτο. Είδαν τον οι ζατιέδες. Θέλω να πω, είδαν τον κανένας και κατάγγειλεν τον. Είπεν το παππούς του. Γαβρίλη, πού πάεις! Γαβρίλη! Πρέπει να πάω να δω κατάθεση. Ο Μαθαίος ήταν να ψέσει όλη νύχτα μαζί μου. Να κάτσε τσάμε που είσαι. Εν μπορώ, μανά, εν μπορώ, εν το καταλάβεις. Εσού εμπον καταλάβεις. Εν ο Χατζησάβας πίσω από την ιστορία. Ποιος μπορεί να τα βάλει μετά του. Έτσι αλήθεια, το δίκιο. Και η αλήθεια και το δίκιο είναι με το δυνατό. Είσαι μητσής ακόμα. Έχεις καιρό να καταλάβεις. Εν μπορώ, μανά, εν μπορώ. Και να που νομίζεις πως να καταφέρεις. Να σας κάτσουν και τους δυο μέσα. Αν με σας κρεμάσουν κιόλας, Παναγιά μου, πλάστη μου. Και δηλαδή να μου θέλεις, να κάτσω τα είμαι σταυρωμένα τα σέρκα. Εν μπορώ να κάνω έτσι πράγμα, μανά. Πού πάεις? Πάω στον καφεδέ να βρω τον τζίρι μου, να δω αν μάθει τίποτε. Σκέφτου καλά πριν να πεις. Καλό. Εστιβάσετε τα καλά, όχι με τα πρώτα νερά να μου σέψουν. Μένε έννοια, μάστρε. Το σύναμα των αθασών πότε το κανονίσετε. Εγκανώσαν τα Ματθαίο, μάστρε. Αξιάζεις τον Μαθαίον για να τα κανονίσεις ουλές σου. Μα ο Ματθαίος έκλεισε τις εργάτριες. Άκουσα συνά που σου είπα. Εντάξει, αφέντη. Έπαθεν τίποτε ο Ματθαίος. Κάμνεις πολλές ερωτήσεις και μου αρέσκει. Θα θέλεις να είσαι στη δούλεψη μου, το σύστημα να το κόψεις. Κατάλαβες συνά που σου είπα. Ό,τι πεις, αφέντη. Αν τέλος έμεινες έσω να πιεις τον καφέ σου. Θα πάσεις στον καφενέ. Γιατί σας αρέσκει. Όλα, να τράπω να σε δουν οι κοπελούες. Να μόνο να ντραπώ. Εν είσαι γενέκα μου. Να τους κακοφανεί τίποτε. Να μου του τα δαμε. Γέματα. Κάτσε σιωρπο γέματα. Ντομάτες εντάμπου τις πατάτες κλουριαχνή. Άλλη, και καμε στο γέρι μου, φέρ το δά. Άις το σιωρ, πού να το βγάλω πριν δίσκες του. Είναι να κρυανεί ο καφές. Πάτε. Επιάν το Ματθαίον του Σοφόκλη. Για το φωνικό του γαμπρού του Χατζησάβα, λαλό. Έμαθες τίποτε. Να μου μάλλον σε μένα. Πού ξέρω εγώ. Πρώτα να αρχίσω να σου πει. Και τώρα πας θυμήθηκα. Φέρ' τσινόν το μπυράβλο να σου σάσω τώρα που έχω αθιάσει.
Δεν μου θωρείς. Ποιοι φέρ τον πριν να μετανώσω. Έχει και ένα μήνα που σου τα λαλώ. Αμα εσού φτιά κουφά. Φέρ τον τώρα στο σάσο να μην μου παραπονιέσαι κιόλας. Άτι, να μετανώσω λαλός, να τον φέρεις. Πάω. Εμυρίστηκες πως είναι ευχούμενος και είναι ξεκολλάς που το πλευρό του. Πρόσεξε καλά, καημένη μου και είναι για τα δόντια σου. Το σπίτι μου είναι κερχανές να κάνεις τις βρωμιές σου. Εν πέφτει ο πυρετός. Άκουσες εσύ να μου σου λαλώ. Σε τι κατάλαβας από την πρώτη στιγμή είναι τα κουμάσιν είσαι. Να μ' είναι σύντυχα. Ματέρα Γιάννη και τούτος, να πάει στο καλό να ησυχάσω. Να μωρέ αύριο. Εν το κάμε λαλός, είμαστε Χατζησάβα ο Μαθαίος. Και εσύ που το ξέρεις. Ξέρω τον Μαθαίο. Εν είναι έτσι πλάτμα. Έχεις τίποτε υπόψη σου να μου πήρε Γαβρίλη. Ξανά λαλούμε λόγια του αέρα. Μεν τους αφήγεις να τον πάρω φυλακή. Εσού έμεινε να μην κουκουφάς τώρα. Φύγε να χαρείς. Δεν με κάνουν οι δουλειές και οι έννοιες μου. Κράτα πολύ. Είναι γλύωρα έσω. Είναι καλό να γλέπεσαι. Να μου γίνει και... Λάλε, δεν μπορείς να μου χωστείς. Να μου τρέχει. Πιάνε τον Μαθαίο. Δεν ξέρω παραπάνω. Έφυγε του παππού του και πήγε το σεπέτ του. Ότι τον εκράτεν και γύριζε μέσα στο χορκονούλι νύχτα. Και τώρα? Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Ο Χατζησάβα είναι να μου του λάλες. Πολλά φουτουνιασμένο. Δεν παίρνει που λόγια. Πες του για το σεπέτο. Όχι, αν πάει και φύσουλος. Με φοάσαι. Δεν για μένα που φοβούμαι. Το φτωχόν τον Μαθαίο που σκεφτούμε. Και τον παππούν του. Ο Χατζησάβας αγαπά πολλά τον μάστρο Σοφοκλή. Σαν τον τζίριν του. Σκούλησε τον ο θυμός και σαϊδίζει κανένα. Πήγαινε στο να χαρείς. Να μην έχω την εννιά σου. Να ξαναστραφώ στο χορκόμπερ και μάθε περί του.
πίνω στον πύρο. Κάτσε να σου βάλω μια καντήλα νερό. Όχι, όχι, ας το νερό. Ας το νερό, Άντζελα, πέ μου. Πού έμαθες για το γαμπρό και βούρα σου λέει νύχτα στο Χατζησάβα? Ποιος σου τα πρόφτασε? Ποιος ήθελε να τον σκοτώσει? Τι του βία, κόρη μου να έρθει στα κάτω, του να έρθει ο γιο. Ευλογημένα, πως κολλίστηκα να συστάρω να κοντώ στο σπίτι και άρχισε. Μην αλλάσεις κουβέντα. Πέ μου ήταν που έμαθες για το γαμπρό. Ο Χατζησάβας είναι πολλά θυμωμένος. Σίγουρος ότι κάτι ξέρεις και για το Λοϊζαράν και για το φωνικό. Είπε μου ότι να σου στείλει το Ζαφτιέν. Ξέρω το. Ήρθε και βρέμε. Ο Ζαφτιές? Ο άντρας σου. Δεν ξέρω και πολλά πράγματα, κόρη μου. Αμα, ήταν άνθρωπος τούτος για η Ρεβέκα μας. Τούτον είπαν και του Χατζησάβα. Για το καλό της κορούας. Και με ρωτήσεις που το έμαθα γιατί ορκίστηκα να μην το ομολογήσω. Να σου πω λένε την αλήθεια, μάνα. Είναι μαράζωσα που σκοτώθηκε. Ξέρω το. Είναι αμαρτία του τον πουλαλό, αμά. Είχε κάτι στη φάτσα του που με φοήτσαζε. Γλιτώσαμε την κορού μας από τα σέρκα του. Αν δεν μπορεί να γλιτώσω ο γιο τότε. Ευκαιανά. Συμπάθαμε, μανά, αλλά πασκίσω να το ξιάσω αμάν δεν μπορώ. Τώρα είναι άλλη έννοια μας, κόρη μου. Ξέρω το, έχεις δίκιο. Τώρα η μόνη έννοια μου είναι η κόρη μου. Αμάν είμαι σίγουρη ότι εκλείτωσε κόμμα. Έπιανα οι Ζαφτιέδες τον Μαθαίο. Τον Μαθαίον ήταν τον έπιασε. Δεν ξέρω, μανά, δεν ξέρω. Αμα ο γέρος ο Φόκλης νεκαλιέται με άλλος άνθρωπος. Ελάλεν ο άγκωνας του και κολλούσαν τα χείλη του. Θα αντέξει. Η Ρεβέκα εδώ και μπόξω σαν την πελή. Αναγιωθήκασαι μαζί, σαν τα αδέρκια. Ήβρε μας με άλλον κακό. Σήκω, κόρη μου, και πήγαινε σου. Να σταθείς δίπλα στην κορούα σου. Τώρα πρέπει να φανείς δυνατή. Με φοβάσαι. Να τα καταφέρεις. Εάν είσαι μανίσι σου. Πρώτη φορά μου συντύχανες έτσι. Άτε, κόρη μου. Σήκω, πήγαινε σου και μήνα μου ανεδριαστείς τα νήμα. Μανά, φοβούμαι. Και εγώ φοβούμαι, κόρη μου. Και εγώ φοβούμαι. Παστρός ο Φόκλη, να μου κάνεις εκατοτά. Γυρεύκω τον άγκονα μου. Μα να μου λες. Που τον καιρό που του μητσείς, άμα να άρκε να στραφεί με τα χωράφια. Έπιανα τις στράτες και τα μονοπάτια και σφύρουν που να τον έβρα. Ήμουν και μάνα του και κύρις του και παππούς του. Αμάρκησε. Πήγαινε έσω να χαρείς. Ένα μου άφησε το Θεός. Και θέλω να το χάσω αφέντη. Και κάμα του χίλια τέμπησε να μεναρκεί. Αμά μου κρώνεται. Παστρός ο Φόκλη, λάμνε έσω και... Να μου το φέρεις εσού. Σύντησε αφέντη. Να μου το φέρεις εσού. Πέ μου αφέντη. Ανοίξει το στόμα σου και σύντησε. Να μου το φέρεις εσού. Ο άγκωνας μου είναι φωνιάς, άκουσες. Ο άγκωνας μου είναι φωνιάς, βάλω το χέρι μου στη φωτιά. Για δυο πλάσματα βάλω το χέρι μου στη φωτιά. Για σένα και για τον άγκωνα μου. Ένα σε καρτερώ να μου το φέρεις αφέντη. Άκουσες. Ένα κάτσω δάμε. Και να σας καρτερώ και τους δυο αφέντη.
Έξερες τον εσύ τον γαμπρόν του Χατζησάβα, τον Χωραΐτη. Ακούεις όλα την που σου λέω. Δεν μου ρωτάς, γιατί με ρωτάς εμένα και αν ρωτάς την αρφή σου. Έπιασε ο πόνος για την αρφή σου τώρα. Καλά. Μια κουβέντα είπαμε. Και εγώ μια κουβέντα είπα τίποτε. Είπα ρώτα την αρφή σου. Επεράσαν τόσα χρόνια. Καείς τη σάκα μάνα ακόμα. Να με σε κόφτει. Να μου λαδείς, να με κόφτει εμένα. Εντάξει. Αφήσ' με. Αν θυμάσαι έναν που σου τάξα τότε που σε πήρα. Ναι, θυμούμαι. Καμπόσα λόγια και παραμύθια. Ο Άρακλος έλαλει ποτέ του παραμύθια. Ήρθε η ώρα. Αφήσ' με. Αφήσ' με. Και με λαλείς λαφαζανιές. Λαφαζανιές, ξέρω το. Εν και συγχώρεσες ποτέ ότι εν πήρες τον άρχονταν τον Χατζησάβα. Ότι σ' άφηκες έναν πίσω και πήραν την πιτσότερη. Μπελάρες που λαλείς. Ο Άρακλος έταξες ότι να σε κάμε αρκόντισαν και... Και έκαμε στα σόνι και γαστρί. Καλό. Καλό. Και να πιστεύεις κιόλας σου τις μπελάρες που λαλείς. Άκου να σου πω. Να πεις της μάνας σου να σου δώσει και το σπιτούν μες στην πλατεία. Δεν μπορεί να κάνεις το σπιτούι στην πλατεία. Το σπιτούι φυλάει το για τις μητσές η μάνα μου. Που εντζέθηκε της παντριά και... ποιος είναι να τις πάρει, στον ήλιο μοίρα δεν έχουν. Να πεις της μάνας σου να σου δώσει το σπιτούι στην πλατεία. Να ανοίξω μπακάλικο. Και πού είναι να βρεις τα ριάλια να ανοίξεις εσύ τον μπακάλικο. Είναι που τη δουλειά τη δική σου. Πώς θα είναι να βρω εγώ τα ριάλια. Άτε. Πολύ αέρα να πήρασε, κατάλαβες. Άτε να δούμε να... Για ποιο πλάσμα θα βάλω το σέρνι στη φωνή. Για σένα και για τον άγκονα μου. Να δούμε που τον έχουν τώρα το φίλο μου και εγώ χώνομαι. Να μου να κάνω. Πεν. Μίλας η ώρα. Εσύ τόσες ώρες δεν έφκαλες πόλοι. Τι να μπουν να σου πω, μην να μπουν να σου πω. Κάτι, πέ μου κάτι, οτιδήποτε. Μόνο με μείνεις και σιωπητός. Δεν μπορώ να καταλάβω είναι που σκέφτεσαι. Δεν ξέρω. Μπορεί να έχει δίκιο η μάνα σου. Τολμά κανένας να τα βάλει με Χατζησάβα. Θέλω να σου πω τη γνώμη μου. Έπρεπε να τολμήσω. Έπρεπε να πάω να βρω το Ζαπτιέ και να του φωνάξω για την αθωότητα του φίλου μου. Αλλά όχι. Κάθομαι εδώ μέσα σαν τη γυναίκα και μυρολόγω. Πάντα μόνο το που λαλείς, γέμ. Είναι αλήθεια, πατέρα. Και ξέρεις γιατί δεν πάω. Γιατί δεν τολμώ. Γιατί με φοητσάρεις. Γιατί φοβούμαι να πάει και κρεμάσουν με εμένα. Γιατί είμαι δειλός. Είμαι δειλός. Και εγώ φοητσάρης είμαι, γέμ. Άφηκα τη ζωή και έρεξε από δίπλα μου. Κρατήσου μας που την μάνα μας αν μάθει ότι πιάμενος της αρφής της. Να την ακούσει το χορκό. Και να μην της το πούμε. Μην ίσκει τίποτε κρυφό. Δεν μας ήταν κανένας. Δεν είσαι κανέναν έσω. Καλά που λάλλεις. Περκεί γλιτώσουμε τις παουρκές. Πού έπιαν όμως και χάθηκαν όλοι. Εφιάν και φέκαν το σπίτι ανοιχτό. Λίγο λάμπρο που πέσε πάνω τους. Να δούμε ποιος έκαμε το φωνικό και φόρτωσε το του Ματθαίου. Χρυσίλιο, πού πάει βουρήτος. Έμαθες τίποτε. Για είναι τα πράγμα. Για το Ματθαίο. Δεν έμαθα τίποτε. Πόμεινε. Πέμα είναι που γίνει. Δεν ξέρω τίποτα. Δεν μου άρεσε. Είδες τον. Ήταν πολλά χλωμός. Με τον Ματθαίον εγκόλο και βραζί. Να δούμε αν εντόλος του ήρθε. Τι λένε πάμε σπίτι και αν πια τη στράτης η μάνα μας κατήσι μας. Κόρη μα πέλανε Στέλια. Κάθεσαι και κρόνεσαι να μου σου λαλεί ο Αράκλος. Ένα σου το φάγει να μείνεις χάσκοντα. Εφάνει μου πως ήταν άλλος πως τον τη φορά. Συντύχανε έτσι νούσιμα, σοβαρά. Και πού αγωνείς την τα ριάλια ο άντρας σου για να στήσει μπακάλικο. Εν ξέρω.
Αμα εγώ πιστεύω του. Ήρθε η ώρα, είπε μου. Πρέπει αλλάξει και εμάς η τύχη μας, μανά. Κακουλού, σύναξε τον νου σου όπου τον έχεις. Εμένα ο άντρας σου έμου γέλα. Κι αφού ήτουν έτσι αχαήρευτος, ίντα μου τον εκότησες. Φιενού. Δεν μου κάνεις πόσο από πίσω. Έλα έξω, με φάση. Έλα. Εφιάνου λοιπόν σου, φύγασε. Και φοήθηκες που μένεις μανισί σου, α. Έλα, με φάση. Να μείνω γιο μετά όσους που να έρθουν, εντάξει. Έλα, κάτσου εδώ με. Πάω να σου πάρω λίγο νερό. Θα φύγω, με φόασε. Να μείνω μετά σου που σου μου πιστεύκεις. Ο Χρυσίλιος κρατεί τον Λόντο. Είμαστε φίλοι, είμαστε. Άτε, χαμογέλα μου λίγο να καταλάβω ότι καταλάβεις να μου σου λαλώ. Άρε, φίλε μου. Να ξέρεις, είναι τα βάσα να τρώει την ψυχή μου. Δεν είμαι καλός φίλος. Είμαι φοητσάρης. Αν καταλάβαινες είναι που θέλω να σου πω, ή να μου φτύσεις. Είναι τα έβριξες, α. Αδίκησες με, μανά. Αδίκησες με πολλά. Εντάξει, Ρησούλα. Πέ μου τα. Έχει τόσα χρόνια που μου λαλείς και ξαναλαλείς μου την ίδια κουβέντα. Πέ μου τα να τα μάθω. Είναι ώρα να αξίζουμε το γεράν, κόρη μου. Εμέναν ο γεράς μου εμπάντα ανοιχτός και πονόκομα. Και για τούτον έβαλες το χέρι σου και εσύ και οι αρφάες μου. Εν φταίνουν οι αρφάες σου, κόρη μου. Παρτάριστες ακόμα. Γιατί, μάνα. Γιατί δεν ήξερες όλη την ιστορία. Δεν μπορεί τούτο. Τι να μου ζήτησες. Το κοτσάνι. Έχεις δίκιο, Κακουλού μου. Αδίκησας. Εγώ σε αδίκησα. Όχι, αρφάες σου. Μα... ήταν δύσκολη, Τζέρι. Στράφινο Μαθαίος. Ρεβέκα, πού ήσουν? Απάντα μου, στράφινο Μαθαίος. Θα στραφεί. Θα τον αίκουν να στραφεί. Έτσι θα φύγω. Συγχώρα με, θα φύγω.
Υποσχέθηκα σου να μείνω να σε προσέχω. Ευχαριστώ. Πάλι να με είσαι εσύ. Άμα θωρώ εγκουρκάρεις, α. Άτε πιένε και κανένας να γλύφεσαι. Μάνα που σου κάμε και φωνάζεις της. Μάνα μου και ένα μαλάτσιν τούτη. Από ό,τι την ξέρει. Έφυγε μου το χορκόντι και ήρθε μες στη χώρα να κάνει τις βρωμιές της. Ελέα μου το πως ήταν του Σίντου και του Παλούτσου. Ήβρε την ο αρφός μου, ελπίθηκε την, εσύναξε την και βρίσκεις εύκολα δούλα στη σημερινή μέρα. Τέλος πάντων, ισιώνει ο νόρος του Σύλλου. Έλα, μη φοβάσαι. Γιατί σου φωνάζει η μαστορίσα σου, να μου τι σε κάνεις. Δώσ' μου το χέρι σου. Ποια είσαι? Δεν είσαι χορκανία, σε ξέρω. Εγώ όμως ξέρω σε, δώσ' μου το χέρι σου. Γιατί? Γιατί έχω και γιο να μπορείς σαν εσένα και θα ήθελα να το χάσω. Σαν φιλοσιά ονείρου στοίχιωσέ με στη φωτεινή μάτια του αυγέρινου. Στα χείλη σου πεφήμισα το χάδι, τα χρόνια μακριά σου δεν περνούν. Θάλασσα, πες μου αν είδες τα μάτια της να κλείνουν σκοτεινά, με μια κραυγή αρχαία σαν ψέμα, τα βήματα στην άμμο αγάπησε μα. Να χάνονται
σε κύματα λευκά.